Εδώ το χωριό ετούτο δεν το λέγανε Αγία Λεούσα. Κερά Λεούσα λέγεται. Μου φαινόταν ότι ήταν ομόχρεας. Είχαμε μάθει εμείς να φάμε μια σκάκια του αριθμού. Κάθε φορά έκανα κουλούρια και τώρα μου είπε αυτό ο τρισκατάρατο ο γιατρό να μην πάω. Ποιο γιατρό? Ένα στην Αθήνα. Μάτια και φρύδια έβλεπα και πίστευα ο καημένο. Και από καρδιά δεν ήξερα και βγήκα γελασμένο. Αυτοί που με θέλανε και αυτοί που του ήθελα εγώ, πού να του μετρήσω. Να του πει τώρα. Πού να του στην Άρνη πήγαινα με κυνηγούσαν, τα προβάτου πήγαινα με κυνηγούσαν, στο Ματσί πήγαινα με κυνηγούσαν, όπου να με βρεθώ και τώρα, με κυνηγούσαν. Μια φορά ήταν ένας και με κυνήγησε που λες, είχα πάει στο Μήλο, τα ρέματα, στην Άρνη. Στον δρόμο που λες όπως ανέβαινα πάνω, να τον στο δρόμο. Είχα φτιάξει που λες το γάμο με τον άνθρωπο και πιάνει αυτός όπως είχε σταθεί στο σταυρόδρομο. Και πιάνει το χαλινάρι του μουλαριού και μου λέει, ξέρεις, μου λέει, τι θες εσύ τώρα να σου κάνω εγώ, να σου δείξω εγώ τι μου ανήκεις, απ' του νου για εμένα. Του λέω, ρε κοπρόσχυλο, πήγαινε πρώτα, λέω, για να πήγαινε σχολείο και άμα βγάλεις το σχολείο και είμαι ελεύθερη, ευχαρίστω, λέω, όχι μια φορά, δεν καλό να σε παντρευτώ, του κάνω. Ναι. Εκείνος, σαν αυτόν εκεί. Κάνω μια το μουλάρι του χαλιναριού, του μουλαριού, έτσι μια και αλλού πήγαινε τα χέρια του, αφού δεν την έφεκε στη μούρη, πάλι καλά. Ήταν ένας άλλος μια φορά και είμαστε κορίτσια πολλά. Ήταν αρνιώτησες, προβατιανές, είχαμε μαζευτεί όλοι. Και ήταν και οι νεαροί. Τότε τα κορίτσια βαστούσαν τη θέση τους, δεν είναι όπως είναι τώρα που πάνε... και σπιτώνονται ο ένας με τον άλλον και όποτε παντρευτούνε, τότε πήγαινε ραβδί. Ναι. Όπως καθόμαστε όλοι εκεί πέρα, εγώ από τα νιάτα μου μέχρι τώρα κρατάω μαγκούρα και περπατάω. Και ένα μαγκουράκι το κρατούσα πάντα. Λοιπόν, κάτι μου δίνει μια αυτός έτσι εδώ και με πόνεσε κιόλας. Και γυρίζω εγώ τη μαγκούρα, κράκα, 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 που λέει στα χέρια και του τάκα, από το Χριστό σου μου λέει, είναι η πόνη σου. Έχουμε πει, λέω, με το στόμα μάρα μάρα, με τα χέρια κούλα μάρα. Όλα και όλα, λέω. Ναι. Είμαστε, ας πούμε, τα κορίτσια όλα μαζί μιλάγαμε, κάναμε, αλλά είμαστε τίμιες, δεν είμαστε να βουτάει ένα τον άλλον. Δεν είχε τέτοια τότε, είχε πειθαρχία. Α, μια φορά στην Άρνη είχαμε πάει τη Σωτήρος, το πανηγύρι. Αφού πήγαμε το βράδυ στο χορό, είχαν μαζευτεί όλες οι φελενάδες μου. Τότε δεν είχε τραπεζάκια, είχε πάγκους. Και ο άλλος βαστούσε στην αγκαλιά το μούρο με το γαλόνι στο χέρι και το ποτηράκι του κρασιού γύρω-γύρω που λες και κερνούσανε. Και χορεύουμε εμείς, όλα τα κορίτσια χορεύανε, νέοι, γέροι, όλοι μαζί χορεύανε. Πέρασε τη μια βότα, πέρασε την άλλη βότα. Εκείνες που λες, όπως παίρνανε το ποτήρι, το κρασοπότηρο, μέχρι τα δάχτυλα που ήταν, να κάτω που λες. Εγώ φορούσα ένα φόρεμα εμπριμέ, λουλουδάτο και αυτά, όπως δίνανε, έκανα μια έτσι, του δίνα και πήγαινε εδώ, απ' έξω. Και το σκούπιζα που λες το ρακί μια έτσι και έμενε. Ναι. Κάποια ώρα βγαίνει ο αδερφός μου, μου λέει έλα έξω. Λέω αυτές μια-μια και πέφτανε στον καναπέ, στον πάγκο και διπλαρώνανε. Μου λέει τι είναι αυτά τα πράγματα, λέει, πώς θα πας, λέει, στα προβάτου. Θα μείνεις από εδώ πάνω. Βρε, θα τις κάνω λόγω αυτές, μέχρι να κατουρηθούν απάνω της. Ναι. Εγώ που λες κάργα χορό και χάργα σφυριγματιές και κάργα τραγούδι, τσέλικας. Αυτές που λες μια κάτω. Άμα ήρθε που λες αδερφός μου έξω και του δείξα το ρακί, το είχα στο... Στο μουσκεμα. Έξω ήμουν μουσκεμα, δεν φαινότανε. Δεν φαινόταν. Την άλλη μέρα που λες στην παράλληλη έρχονται αυτές από το κάτω. Μου λέει μωρέ εσύ, λέει, να πίνεις, λέει, τόσο ρακί, λέει, και να μην μεθάς. Και τι ρακί, μούρο,
το χειρότερο ρακί που υπάρχει. Και να μην μεθύσεις και εμείς να μεθύσεις. Ωραία, κορόιδελο ήμουν εγώ να πίνω το ρακίλο που πίνετε ή πιέτε εσείς. Εγώ το ρακίλο το έχει να πίσω μου, λέω, δεν το πίνα. Δεν σε βλέπαμε. Πού να το δεις, λέω, εγώ έτσι έκανα λουμιά και κινόταν, λέω, γύρω γύρω. Και πέραν. Και φορεύαμε που λες και κάργα που λες ρακί. Ένα γαλόνι ρακί, μα ήταν και ο κόσμος, μία βόρτα, δυο και πάει το γαλόνι. Ναι. Είχαν γίνει όλες τύφλα. Ναι, τύφλα. Του πατέρα μου το όνομα ήταν Καριστινός, Πέτρος Καριστινός. Ναι. Του είχαν βγάλει ένα παρατσούκλι τότε με τον πόλεμο. Πηγαίνανε τα κρεμμύδια και τα έπαιρνε ο Μαστραντώνης. Αφού πήγαινε τα κρεμμύδια και έφερνε τα λέδια ο Μαστραντώνης, του λέει, βρε Αντώνη, δεν βάζεις, λέει, εσύ το αλεύρι, να βάλω εγώ, λέει, το γάλα, να κάνουμε, λέει, τραχανά, να πουλάμε. Και αυτό ήταν. Συνέχεια, τραχανά τον βγάλανε. Και μέχρι τώρα και το γιο το ακόμα, ας πούμε, του πατέρα μου, τραχανά τον έλεγε. Εμάς εδώ ο άντρας μου έχουνε παρατσούκλι βλαμμένοι. Βλάμιδες γραφόμαστε, αλλά τους λέγανε καρέτζιδες. Ο πεθερός μου λέει, ο πατέρας του είχε ένα μαγαζί στα προβάτου και πουλούσε ρέγγες. Και κόβανε που λες το κεφάλι με τη ρέγγα και πήρανε το κρασί και λέγανε θα φάμε όλο το κασάκι της ρέγγες απόψε. Όλο το κασάκι της ρέγγες απόψε θα το φάμε. Και από τότε τον βγάλανε καρέτζα. Και με το ξενιό παντρεύτηκα. Εκείνα τα χρόνια δεν κοιτούσαμε κι εμείς, γιατί ήταν πόλεμος τότε ακόμα που παντρεύτηκα εγώ. Είχαν κάνει μαζί στρατιώτες. Σαν αδερφής μου άντρας, μαζί. Του λέει, έλα από εκεί πάνω, λέει, να γίνουμε μπατζανάκηδες. Έτσι του το είπε ο Μπαρμαγιάννης. Και αυτός το έγραψε, τούτος εδώ. Ναι. Αλλά ήρθε μια φορά, δύο φορές, εγώ να σου πω, ήμουνα και μικρή τότε, στήπας, ήμουνα, σου λέω, 19 χρονών είχα φτιάξει το γάμο. Ναι. Μετά ένα χρόνο, σχεδόν ένα χρόνο βάστηξε. Εμένα ο άνθρωπός μου έφυγε από εδώ και πήγαινε στο Βατσί όλη μέρα και δούλευε με ροκάματο. Και εγώ όλες τις δουλειές και τα παιδιά είχα εδώ, και όλες τις δουλειές στα χωράφια τα έκανα εγώ. Και αγελάδες και το ένα και το άλλο και. Σηκωνόμουν το πρωί και πήγαινα στη θάλασσα και άρμεγα. Και από εκεί από τη θάλασσα πήγαινα στο βουνό και βάζαμε, σκαλίζαμε, βοτανίζαμε, βάζαμε πατάτες, κρεμμύδια, σπέρναμε τα πάντα. Κάναμε κοψό, ναι. Αλέθαμε καλαμπόκι, ναι. Στάρι και το κάναμε με κρέας, το κάναμε με γάλα, με διάφορα. Τραχανά κάνουνε πια. Τραχανά. Καλά, κι εγώ κάνω τραχανά. Ναι. Ας πούμε, πολλά φαγιά. Ναι. Τα παλιά χρόνια κάναμε στιφάδο. Πολλές φορές. Τώρα δεν το τρώνε τα παιδιά. Ναι. Γύριζα στα χωράφια, ζευγάριζα, έκανα. Τα πάντα. Εδώ που παντρεύτηκα, όλη μέρα στα χωράφια ήμουνα. 5 χρόνια παντριά είχα 5 παιδιά. Τώρα δεν προλαβαίνουν οι γυναίκες. Κάνουν ένα παιδί και δεν προλαβαίνουν να το μεγαλώσουν, παίρνουν την τεντάτα. Μια φορά ήμουν άγγελος, τώρα αγγελίζουν άλλοι. Στη βρύση που πίνα νερό, τώρα το πίνουν άλλοι.